Bo Concept Contract. Feel at home when you are not. Ανεξάρτητα από το αντικείμενο της επιχείρησής σας, είναι σημαντικό να δημιουργήσετε ένα άνετο και ζεστό περιβάλλον για τους πελάτες, τους επισκέπτες και τους υπαλλήλους σας. Το πιο σημαντικό είναι να νιώθουν οικεία όταν σας επισκέπτονται. Η Bo Concept χαρακτηρίζεται από δανέζικο αστικό design που προσαρμόζεται για να καλύψει οποιαδήποτε ανάγκη ή στυλ. Με περισσότερα από 60 χρόνια στη βιομηχανία επίπλου, η Bo Concept έχει αποκτήσει μεγάλη εμπειρία και εξειδικευμένη γνώση στη δημιουργία όμορφου και λειτουργικού σχεδιασμού για τους πελάτες της. Όλη αυτή η εμπειρία και η γνώση είναι επίσης διαθέσιμη για να καλύψει κάθε επαγγελματική ανάγκη. Με τον αρμονικό σχεδιασμό της συλλογής μας, όλοι νιώθουν άνετα, όπως όταν είναι σπίτι τους. Ζεστό, φιλόξενο περιβάλλον που προσδίδει κομψότητα, αλλά αποτελεί και πηγή έμπνευσης. Μπορούμε να σας βοηθήσουμε με την επίπλωση και τη διακόσμηση οποιοδήποτε δωματίου ή χώρου επιθυμείτε, όπως αίθουσες συσκέψεων, χώροι υποδοχής, εστιατόρια, δωμάτια ξενοδοχείων, αίθουσες αναμονής, γραφεία. Θα νιώθετε άνετα όπως στο σπίτι σας, ακόμη κι αν δεν είστε σε αυτό. Η συλλογή της Bo Concept προσφέρει μια ευρεία επιλογή προϊόντων που μπορούν να προσαρμοστούν για να ταιριάξουν στις ανάγκες και το χώρο σας, καθώς και επιλογή ανάμεσα σε διάφορα υλικά, υφάσματα και δέρματα σε ποικιλία χρωμάτων. Οι ιδιαίτερες επιθυμίες είναι πάντα ευπρόσδεκτες, αποτελούν την ουσία της φιλοσοφίας μας. Κάθε έπιπλο περνάει από εξειδικευμένες δοκιμές ποιότητας και αντοχής και κατηγοριοποιείται σύμφωνα με το είδος της επαγγελματικής χρήσης για την οποία έχει εγκριθεί. Στους περισσότερους χώρους χρειάζεται κάτι παραπάνω πέρα από τα έπιπλα για να δημιουργηθεί η αίσθηση σπιτιού. Για τον λόγο αυτό, η συλλογή μας προσφέρει μια ευρεία σειρά από μοναδικά και όμορφα χαλιά, φωτιστικά, πίνακες και πολλά άλλα κόμψα διακοσμητικά που ολοκληρώνουν την εμφάνιση ενός χώρου. Σε περισσότερους από 300 εκθεσιακούς χώρους, σε πάνω από 60 χώρες, θα βιώσετε την ίδια εξαιρετική εξυπηρέτηση, η οποία διασφαλίζει μια ομαλή και εύκολη διαδικασία αγοράς για τους επιχειρηματίες πελάτες μας. Οι σύμβουλοι εσωτερικής διακόσμησης θα σας βοηθήσουν σε κάθε βήμα και θα δημιουργήσουν μια ολοκληρωμένη διακοσμητική πρόταση για εσάς, η οποία θα περιλαμβάνει τα πάντα, από τα έπιπλα μέχρι τα φωτιστικά, τα χαλιά και τα διακοσμητικά, και θα είστε σε θέση να δείτε τα πάντα απεικονισμένα σε λεπτομερή τρισδιάστατα σχέδια. Από τη στιγμή που θα προχωρήσετε με την παραγγελία και τα έπιπλα θα έχουν παραχθεί όπως επιθυμείτε, το αφοσιωμένο προσωπικό μας θα φροντίσει για την παράδοση και την τοποθέτηση όλων των επίπλων στο χώρο σας. Τα καταστήματά μας, καθώς και το κεντρικό τμήμα Contract της Bo Concept, προσφέρουν τη βοήθεια που χρειάζεστε για να επιτύχετε την ιδανική ισορροπία μεταξύ εμφάνισης, ποιότητας και τιμής για το επόμενο επιχειρηματικό σας έργο. Bo Concept Contract. We make you feel at home, even when you are not. Bo Concept. Urban Danish Design since 1952.